Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Τσίτσι Έρνεστ. Ήθελα, κύριε Καμένα, να σας κάνω την εξής ερώτηση. Δεν μιλήσατε καθόλου για τους θεσμούς. Πρόεδρος Δημοκρατίας, Συνταγματικό Δικαστήριο, διαχωρισμός της ιδιότητας του βουλευτή με τον Υπουργό, εμβάθυνση της δημοκρατίας. Οι Έλληνες πολίτες συμμετέχουν στη δημοκρατία μία φορά στην τετραετία. Δεν προβλέπεται τοπικά ή εθνικά δημοψηφίσματα. Πολλά προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί θα μπορούσαν να αποφευθούν. Π.χ. μνημόνιο, αν είχε γίνει κάποιο δημοψήφισμα. Δεν έχω ακούσει και από εσάς και από αρκετούς πολιτικούς αρχηγούς να αναφέρονται σε αυτό. Χαίρομαι που με ρωτάτε. Η δική μας άποψη είναι συντακτική βουλή η επόμενη. Όχι αναθεωρητική, συντακτική. Και αλλαγή πολλών άρθρων του συντάγματος. Άμεση δημοκρατία. Δημοψηφίσματα στα περισσότερα πράγματα. Σωστά. Ανάκληση νόμων. Δηλαδή να μπορούν οι πολίτες να ανακαλούν νόμους που έχουν ψηφιστεί από το Κοινοβούλιο. Σωστά. Και όλα αυτά μέσα από μια συντακτική βουλή. Κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Κατάργηση των ασυλιών των βουλευτών. Αυτά όλα περιλαμβάνονται στο πρόγραμμά μας. Θα ήθελα να ρίξετε μια ματιά στο ανεξάρτητοι.gr και γι' αυτό το λόγο δεν λέμε αναθεωρητική βουλή, λέμε συντακτική βουλή. Ακόμα και οι αρμοδιότητες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας που έρχονται τώρα και λένε ότι θα τις αναθεωρήσουν είναι ψευδές. Διότι δεν μπορούν να τις αναθεωρήσουν, δεν είναι προς αναθεώρηση άρθρο. Χρειάζεται συντακτική βουλή ή συντακτική εθνοσυνέλευση. Εμείς και για τα δύο είμαστε σύμφωνοι. Σας το λέω ξεκάθαρα και ανοιχτά. Δεν μπορεί να συνεχίσει να λειτουργεί η δημοκρατία με τους όρους αυτούς που αυτή τη στιγμή παραβιάζεται το Σύνταγμα και παραβιάζεται το Σύνταγμα γιατί έχει αφήσει το Σύνταγμα τρύπες να παραβιάζεται.